Χαίρετε. Αυτή είναι μία νεροκολοκύθα. Μου την έδωσε ο φίλος μου ο Κώστας Ανίκας Δευτερέος όταν πήγα στην Κεφαλονιά για το meeting των ξυλοτορναδόρων του 2022. Πάμε να την ανοίξουμε, να βγάλουμε τα σπόρια και να δούμε πώς μπορούμε να φτιάξουμε ένα οργανάκι από αυτήν. Το κόβω με αυτό εδώ το δισκάκι. Τώρα με την ξύστρα θα καθαρίσω το εσωτερικό. Θα δουλέψω με αυτό και θα αφήσω αυτά για άλλο project. Τώρα πρέπει να φτιάξω έναν τάκο για εδώ, για να μπει το μάνικο, και έναν τάκο εδώ, για να βιδώσω το χορτοδέτη. Θα τους φτιάξω από πόπλαρα. Τώρα θα προσπαθήσω να τα ματσάρω όσο καλύτερα μπορώ. Όσο γίνεται βέβαια, και θέλω να γίνει κάπως έτσι. Πάμε να κολλήσουμε τον πρώτο τάκο. Πάμε να κολλήσουμε και το άλλο τακάκι. Πριν προχωρήσω, θα γεμίσω τα κενά με σκόνη και κόλλα. Θα τα τρίψω και λιγάκι με τον Dremel. Τώρα, επειδή αυτό είναι πάρα πολύ λεπτό, το χείλος, θα φτιάξω μία πατούρα για να έχω λίγο περισσότερη επιφάνεια για κόλλα. Σε αυτό εδώ το ξυλαράκι θα κάνω τομές στην κορδέλα, έτσι ώστε να μπορώ να το λυγίσω. Τώρα θα φτιάξω μερικά πολύ λεπτά κομμάτια, τα οποία θα τα λυγίσω, θα τα κολλήσω μέσα στο σκάφος για περισσότερη ενίσχυση.
περίπου 2 χιλιοστά. Με νεράκι και θερμότητα θα προσπαθήσω να τα λυγίσω. Λοιπόν, αυτό είναι. Ελπίζω να δουλέψει. Πάμε τώρα να ισιώσουμε την κάτω πλευρά. Μια χαρά. Τώρα εδώ θα κολλήσω τα κομμάτια για το καπάκι. Έχω σφήνωση αυτά εδώ. Έχω βάλει ταινία για να μην μου κολλήσει πάνω στο ξύλο. Θα βάλω λοιπόν αυτά εδώ. Και αυτό εδώ το ξυλαράκι είναι περίπου κατά μία μέρα στριμμένο. Όπως και αυτό εδώ είναι λίγο λοξό. Έτσι ώστε όταν το χτυπήσω εδώ μέσα θα σφίξει αυτά τα δύο μαζί. Και ένα βάρος για να τα κρατάει ίσια. Τώρα θέλουμε το καπάκι μας να γίνει πολύ λεπτό, 2 χιλιοστά. Επειδή όμως εμείς δεν έχουμε το κατάλληλο τριβί για να το κάνουμε αυτό και θα το κάνουμε στο ξεχοντριστήρα, ο ξεχοντριστήρας δεν μπορεί να πλανήσει τόσο λεπτό, γι' αυτό θα κάνουμε ένα κόλπο. Θα κολλήσουμε με ταινία διπλής όψεως αυτό το πανελάκι επάνω σε ένα κοντραπλακέ και θα πλανήσουμε την πάνω όψη. Κάπου εδώ είμαστε καλά. Επειδή η πλάνη μου αφήνει και μερικά σημαδάκια, τώρα είναι ένα καλό στάδιο για να τα καθαρίσω με την ξύστρα. Το δουλεύουμε αυτό το καμάρι μέχρι κάποια στιγμή να αρχίσει να κελαϊδάει το καπάκι. Βέβαια αυτό θα αλλάζει όσο αφαιρούμε υλικό και επεξεργαζόμαστε το καπάκι. Οπότε ανάλογα θα δουλεύουμε και αυτό. Κάνουμε και την τρύπα στο καπάκι, την αρχή τουλάχιστον. Περίπου σε αυτό το σημείο θα μπει και ο καβαλάρης από την πάνω πλευρά. Επειδή θα δέχεται πολλές πιέσεις στο καπάκι από τις χορδές, θα βάλω και μια μικρή ενίσχυση εδώ.
Για να δούμε τι θα γίνει. Πάμε να το καθαρίσουμε λιγάκι. Τώρα πάμε να ανοίξουμε ένα λούκι σε σχήμα χελιδονοουράς για το μάνικο. Τώρα εδώ μέσα θα μπει το μάνικο. Πάμε τώρα να σημαδέψουμε το αρσενικό μέλος της χελιδονοουράς. Το κόλλησα προσωρινά με λίγη κόλλα. Με τη λάμα στις 12 μοίρες γυρισμένη, πάμε να κάνουμε αυτό το δύσκολο κόψιμο. Και έχουμε κάτι τέτοιο. Και εδώ το κολλάμε με προσοχή γιατί γλιστράει από την πίεση. Πάμε να κολλήσουμε το μάνικο. Πάμε να δουλέψουμε το μάνικο μέχρι ένα σημείο.
Πάμε τώρα λίγο να το ισιώσουμε πριν κολλήσουμε την ταστιέρα. Τώρα, επειδή την ώρα που θα κολλάω την ταστιέρα μπορεί από την πίεση να αρχίσει να στρίβει, θα βάλω 2 καβίλες για να τη στερεώσω την ώρα που θα την κολλάω. Μια και η κολοκύθα δεν είναι ομοιόμορφη, θα το αφήσω και αυτό λίγο ανισορρόπο. Τώρα με εποξική κόλλα θα κολλήσω το κόκαλο πάνω στον καβαλάρι. Πάμε να φτιάξουμε και τη χορδιέρα σιγά σιγά. Τώρα θα μετρήσω την απόσταση από καβαλάρι σε καβαλάρι και μετά θα πάω σε ένα πρόγραμμα που βρίσκει τη θέση των τάστων για να βρω το κάθε τάστο περίπου που θα είναι. Δεν θα βάλω τάστα στο συγκεκριμένο όργανο, θα βάλω μπερντέδες, δηλαδή πετονιές
που θα λειτουργούν σαν τάστα. Πάμε να μετρήσουμε. Θα την κάνω 39,5. Τώρα αφού βγάλαμε την κλίμακα, πάμε να τη χωρίσουμε επάνω στην ταστιέρα. Θα το περάσω τώρα ένα χέρι σίλερ, μετά κέρωμα και τέλος. Αν θέλετε να κάνετε πιο σωστή δουλειά, πρέπει να το περάσετε γομαλάκα. Μόλις στεγνώσει το σίλερ, θα τρίψω ελαφρά με 400 γυαλόχαρτο. Πάμε τώρα να βάλουμε τους μπερντέδες, δηλαδή τα τάστα από πετονιά. Πάμε να δούμε πώς. Πρώτα θα κάνω μια θηλιά και θα την ακουμπήσω στο πίσω μέρος του μπράτσου. Τύλιξα το μακρύ μέρος γύρω στις 5 φορές γύρω από τον μπράτσο. Περνάω μέσα από τη θηλιά και τεντώνω πρόχειρα. Το φέρνω ελάχιστα πάνω από τη γραμμή που έχω σημειώσει για τη θέση του τάστου. Τεντώνω πολύ καλά. Μετά το τελικό σφίξιμο, 2 κομπάκια βοηθάνε νομίζω. Και πάμε τώρα να ανοίξουμε τα λούκια στους καβαλάριδες. Αυτό είναι, παιδιά, το οργανάκι. Τελικά του έβαλα 2 διπλές χορδές, μία ρε και μία λα. Γιατί φοβήθηκα μήπως σπάσει η κολοκύθα, αλλά νομίζω ότι αντέχει και τρίτη διπλή χορδή σαν τον μπαγκλαμά. Προς το παρόν όμως είναι έτσι.